Olá pessoal, tudo bem? Nesse vídeo eu trago uma conversação em grego moderno. Καλημέρα. Καλημέρα. Γεια. Γεια. Γιουκάραστο. Γιουκάραστο. Τι αϊκάνατ. Τι αϊκάνατ. Εγώ κόλλα, ευσαριστώ. Εγώ κόλλα, ευσαριστώ. Όλα κόλλα. Όλα κόλλα. Ποιο εσασλίν. Ποιο εσασλίν. Μιλήν Άλεξ. Μιλήν Άλεξ. Χείρο πόλη γιατί αϊναράιμια. Χείρο πόλη γιατί αϊναράιμια. Και η εγώ. Και η εγώ. Παρακαλώ. Παρακαλώ. Τίποτα. Τίποτα. Ενι. Ενι. OHI. OHI. Έμιο επατρίπατ. Έμιο επατρίπατ. Συνιάμαι. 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 Άντιο. Άντιο. Γεια. Γεια. Το λιμ στο επαναίδαν. Το λιμ στο επαναίδαν. Το λιμ στο επαναίδαν. Σας αγαπώ. Σας αγαπώ. De μιλάω κόλλα αγγλάικα. De μιλάω κόλλα αγγλάικα. De μιλάω κόλλα αγγλάικα. Μάιλατ πορτογγέλικα. Μάιλατ πορτογγέλικα. Μάιλατ πορτογγέλικα. Τι εν καταλάβανω. Τι εν καταλάβανω. Μιλάω χιλένακα. Μιλάω χιλένακα. Μιλάω κόλλα χιλένακα. Μιλάω κόλλα χιλένακα. Μιλάω κόλλα χιλένακα. Μιλάω λίγο χιλένακα. Μιλάω λίγο χιλένακα. Μιλάω λίγο χιλένακα. Το ημαθαστό σχολείο. Το ημαθαστό σχολείο. Το ημαθαστό σχολείο. Τι εν είμαι Έλλανας. Τι εν είμαι Έλλανας. Τι εν είμαι Έλλανας. Είμαι από την Αμερική. Είμαι από την Αμερική. Έχω εννέο τα κάνει το ουκάι μία μότα σάικαλτα. Έχω εννέο τα κάνει το ουκάι μία μότα σάικαλτα. Έχω εννέο τα κάνει το ουκάι μία μότα σάικαλτα. Αϊπορικάνης έντο πηγιού εννέι μάιλε πορτογγέλικα. Αϊπορικάνης έντο πηγιού εννέι μάιλε πορτογγέλικα. Αϊπορικάνης έντο πηγιού εννέι μάιλε πορτογγέλικα. Ενι. Ενι. Τι αι κάνεις όβριο. Τι αι κάνεις όβριο. Τι αι κάνεις όβριο. Τι αι ώρα η ενι. Τι αι ώρα η ενι. Νίστα ζω. Νίστα ζω. Νίστα ζω. Προωρίτε νέι φέιτ ελλανικό φατζιτό. Προωρίτε νέι φέιτ ελλανικό φατζιτό. Προωρίτε νέι φέιτ ελλανικό φατζιτό. Του ηλανικό φατζιτό αι ενι νόσταμο. Του ηλανικό φατζιτό αι ενι νόσταμο. Του ηλανικό φατζιτό αι ενι νόσταμο. Ινάν κέιφ, παρακαλώ. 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 Καλησπέρα. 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 Κολινίξτα. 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 Olá pessoal, você que assistiu ao vídeo, gostou aí da aula de conversação em grego moderno, viu que chique, viu que bacana? Então é isso. Então pessoal, esse vídeo é um vídeo em que você tem a pronúncia original, né pessoal? Tá?
Então, assim, no próximo vídeo eu vou de repente trazer uma aula de uma conversação, mas para quem viaja, de repente, como é que você vai fazer para ir a um comércio? Ah, eu quero comprar isso, eu quero comprar aquilo, quanto custa isso, quanto custa aquilo. Então fica muito difícil, né? Sem você apenas falando no inglês. Às vezes as pessoas querem a língua original e às vezes você quer aprender uma língua nova, um idioma novo, não é isso? Então fica muito bacana desse jeito. Então no próximo vídeo eu trago essa novidade, espero que você tenha gostado. Inscreva-se e deixe o seu like se você gostou e deixe lá o seu comentário, tá bom? Positivo ou negativo. Vamos lá, vamos ver o que vocês vão falar sobre esse vídeo. Valeu, fui!